Ο Τίμος πηγαίνει στο γιατρό. «Τίμο μου, θυμάσαι ότι σήμερα θα πάμε στη γιατρό?» λέει η μαμά. «Πρέπει, μαμά, ο Μάξιμος θέλει να παίξουμε στον κήπο». «Πρέπει, αγάπη μου, μια φορά το χρόνο ο γιατρός εξετάζει για να βεβαιωθεί ότι μεγαλώνει σωστά. Άλλωστε πρέπει να δει και τη Ρόζα που είναι συναχωμένη». Στο ιατρείο η αίθουσα αναμονής είναι γεμάτη παιχνίδια και βιβλία και στον Τίμο αρέσουν πολύ τα βιβλία. Η Ρόζα δεν μπορεί να κοιμηθεί και είναι κακόκεφη. Ευτυχώς σε λίγο ανοίγει η πόρτα. «Τίμο και Ρόζα, ήρθε η σειρά σας», λέει η δόκτωρ Βατραχίνα. «Πόσο μεγάλωσες, Τίμο?» λέει η γιατρός. «Θα μου θυμίσεις πόσο χρονών είσαι?» «Σχεδόν 3,5», απαντάει ο Τίμος. «Μεγάλωσες πολύ. Θα ανέβεις στη ζυγαριά να δούμε το βάρος σου». 15 κιλά, τέλεια. Πάμε τώρα να μετρήσουμε πόσο ψήλωσες. Σήκωσε το πηγούνι. Σχεδόν 1 μέτρο. Βλέπεις, σύντομα θα φτάσεις στον μπαμπά. Ο φίλος μου ο Μάξιμος λέει ότι το ύψος του είναι 2 μέτρα. Δεν τον έχω γνωρίσει τον Μάξιμο, όμως νομίζω ότι μάλλον κάνει λάθος. Όταν κάνω αυτό τι νιώθεις? Γαργαλιέμαι. Δεν είναι ωραίο παιχνιδάκι? Και όταν πιέζω την κοιλιά σου σε πονάει? Καθόλου, φωνάζει ο Τίμος. Πολύ ωραία. «Τώρα είναι η σειρά σου για παιχνίδι», λέει η δόκτωρα Βατραχίνα. «Θα βγάλεις τη γλώσσα σου και θα ανοίξεις το στόμα σου όσο περισσότερο μπορείς». «Μπα!» Ο λαιμός είναι τέλειος, η μύτη δεν τρέχει και τα αυτάκια σούπερ. «Θυμάσαι πως λένε αυτό το όργανο που με βοηθάει να ακούσω την καρδιά σου?» «Σκόπιο», απαντάει γρήγορα ο Τίμος, πολύ περήφανος για τον εαυτό του. «Σχεδόν το βρήκες. Είσαι πολύ έξυπνος. Το λένε στεθοσκόπιο. Έχει δύσκολο όνομα και είναι λίγο κρύο». «Έχω μπροστά μου ένα αγοράκι που μεγαλώνει θαυμάσια», λέει η δόκτωρ Βατραχίνα. «Όμως πριν ντυθείς πρέπει να κάνουμε το εμβόλιό σου». «Είναι υποχρεωτικό?» ρωτάει κάπως ανήσυχος ο Τίμος. «Φυσικά, όμως θα κρατήσει μόνο 1 δευτερόλεπτο». Ο Τίμος κατάει το χέρι της μαμάς και κοιτάζει τη Ρόζα που τώρα είναι χαμογελαστή. Στην αρχή θα νιώσεις κάτι κρύο και μετά τσικ. 1, 2, 3. Αυτό ήτανε, λέει η δόκτωρ Βατραχίνα. «Τελειώσαμε?» ρωτάει ο Τίμος. «Τελειώσαμε, λαγουδάκι μου, μπορείς να ντυθείς». «Τώρα θα ρίξω μια ματιά στην αδερφούλα σου. Είναι συναχωμένη και κακόκεφη γιατί βγάζει δόντια και την πονάνε». «Ρόζα, είσαι πολύ τυχερή που έχεις ένα τόσο θαραλέο αδερφό», λέει η δόκτωρ Βατραχίνα. Μόλις βγαίνουν από το ιατρείο, η μαμά αγκαλιάζει τον Τίμο. «Μπράβο, λαγουδάκι μου. Όταν η γιατρός σου έκανε το εμβόλιο δεν έτρεξε ούτε δάκρυα από τα μάτια σου». «Γιατί η Ρόζα δεν έκανε εμβόλιο?» «Έκανε όταν γεννήθηκε και θα ξανακάνει όταν μεγαλώσει λίγο». «Μην ανησυχείς, Ρόζα, δεν είναι τίποτα». Τσικ, 1, 2, 3. Αυτό ήτανε, λέει ο Τίμος.